Στο φετινό Mad Walk, η αλήθεια είναι ότι οι διάφοροι διάσημοι έκαναν ενδιαφέρουσες στιλιστικές επιλογές. Όμως, ήταν τόσο mad όσο πρέπει να είναι για το Mad Walk. Hello, σταράκια! Είμαι ο Χρήστος, αυτή είναι η κομπή Fashion Police και σήμερα θα σχολιάσουμε τις χειρότερες στιλιστικές επιλογές που έκαναν οι διάσημοι στο κόκκινο χαλί του φετινού Mad Walk. Πριν ξεκινήσουμε όμως, μην ξεχάσετε να πατήσετε το κουμπί της εγγραφής αλλά και το καμπανάκι για να μην χάνετε επόμενα βίντεο που έρχονται. Κλικ, κλικ, boom. Να πέσει το intro, παρακαλώ. Ο πρώτος διάσημος που θα σχολιάσω στο σημερινό βίντεο που περπάτησε το κόκκινο χαλί των φετινών Mad Walk είναι ο Prince FY, ο οποίος νόμιζε ήταν η μέρα με τα χρώματα και ότι πήγαινε εκεί. Είσαι και μερικούς μήνες νωρίτερα, τι να σε κάνουμε. Βλέπουμε να έχει φορέσει λευκά sneakers με πράσινα και πορτοκαλί κορδόνια. Βλέπουμε ένα jean το οποίο έχει πάνω χρώματα. Ένα ξεδοριασμένο τύπου σε ένα αιματωμένο το παντελόνι του κάτω καταλήγει σε μπλε, ούτε ο ίδιος δεν ξέρει τι γίνεται. Φοράει μια λευκή μπλούζα η οποία έχει πάνω μπλε γράμματα και από πάνω ένα τζιμ μπουφάν, το οποίο δεν καταλαβαίνει ούτε ο ίδιος τι συμβαίνει σε αυτό το σύνολο. Δεν μου αρέσει καθόλου, θεωρώ ότι απλά πήρε πράγματα με χρώματα, τα πέταξε μέσα. Εντάξει, είπαμε άνοιξη, αλλά μην κάνουμε και τόσες υπερβολές. Δηλαδή, okay, είσαι Mad Walk, αλλά μην είσαι τρελό, full, ό,τι να είναι, χάλια Mad Walk. Θεωρώ ότι αν αυτό το σύνολο είχε μόνο λευκά παπούτσια και ένα τζιν κανονικό, ότι θα ήταν τουλάχιστον ένα αξιοπρεπές, ένα λογικό, ένα κανονικό τουλάχιστον outfit. Τώρα έχει βάλει 1 εκατομμύριο χρώματα, είναι όλα μαζί τους ατέριαστα και είναι ένα χάλια πράγμα. Επόμενο στη λίστα των πιο κακοντυμένων στο φετινό κόκκινο χαλί των Mad Walk είναι ο Πουρνάρας, ο οποίος αντικειμενικά το παιδί όχι ότι έχει βάλει κάτι άσχημο, όχι ότι είναι κάτι περίεργο, απλά έχει ντυθεί λες και πάει στο περίπτερο να πάρει τσιγάρα. Τόσο απλά, τόσο χαλαρά. Πας σε Mad Walk. Είναι walk, είναι πασαρέλες, είναι γενικότερα ένα μεγάλο event. Τι είναι αυτό? Φοράς μια απλή ζακέτα, ένα απλό jean, ένα απλό παπούτσι. Δηλαδή δεν βλέπω κάτι ιδιαίτερο, δεν βλέπω κάτι που να λέω «Α, πάει σε κάποιο event». Τον βλέπω να πάει βόλτα με τους φίλους του στο περίπτερο να πάρουν σπόρια, να κάτσουν σε ένα παγκάκι και να μασουλάνε τα σπόρια. Για κάτι άλλο δεν πας με αυτά τα ρούχα. Εντάξει, προφανώς καλύτερος από τον FY, αλλά δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο, δεν φαίνεται τίποτα ωραίο. Είναι αντιθέτως άσχημο να πας έτσι στα Mad Walk, δεν μου αρέσουν καθόλου. Θεωρώ ότι αυτό το στυλάκι είναι κάπως πολύ πιο χαλαρό, πολύ πιο ήρεμο, πολύ πιο για σπίτι και άντε καμιά βολτούλα με τα πόδια έξω με την παρέα μου. Άντε, μου είπε η κοπέλα μου να βγούμε τώρα και δεν θέλω να βγω πολύ για μαγαζί και θα πάμε μια βόλτα σε ένα πάρκο, θα ντυθώ έτσι. Εκεί πας με τα ρούχα, δεν πας στο Mad Walk. Από την άλλη έχουμε την Σάγια, η οποία σε αντίθεση ξεκάθαρα με τον Μπουρνάρα έχει ντυθεί τελείως υπερβολικά. Αλλά σε άσχημο βαθμό. Ρε Σάγια μου, τι είναι αυτό που έχεις βάλει? Έχεις ντυθεί από πάνω μέχρι κάτω με στρασάκια, με αστεράκια, με τρούξ κλπ. Είναι πάρα πολύ υπερβολικό αυτό το πράγμα και είναι άσχημο υπερβολικό, γιατί γενικότερα ζούμε σε μια εποχή που more is more. Αλλά αυτό το more είναι πολύ more. Όμως, αν δεν ήταν ολόσωμο αυτό με τα στρας και από κάτω το παντελόνι ήταν κανονικό μαύρο και είχε τη φούστα που ήταν μια χαρά, θα ήταν μια χαρούλα όπως και η Καλομήρα, ας πούμε. Αν θυμάστε το προηγούμενο βίντεο, έκανα για την Καλομήρα την οποία είχε όλο μαύρο και μια φούστα full extravagance. Οπότε θα μπορούσε να κάνει κάτι τέτοιο. Όμως ήθελες να πας από πάνω μέχρι κάτω με glitter και να έχεις μόνο φούστα μαύρη. Τώρα το σκέφτομαι, είναι ακριβώς το ανάποδο από την Καλομήρα. Τέλος πάντων, θεωρώ ότι αυτό είναι αρκετά υπερβολικό, αλλά κάτι που σου κλωτσάει. Δηλαδή το βλέπεις και λες, θα μπορούσε να βάλεις και κάτι άλλο. Δεν θεωρώ ότι είναι τόσο καλό για Mad Walk. Βασικά δεν μου αρέσει γενικότερα σαν ρούχο. Και ο συνοδός μαζί της έχει βάλει και αυτός αντίστοιχα, αλλά αυτός είναι λίγο πιο σουλουπωμένος γιατί φοράει πιο πολύ μαύρο και λιγότερο glitter και strass κλπ. Που εντάξει, λογικό για έναν άντρα. Λογικό, δεν είναι λογικό. Ο καθένας φοράει ό,τι θέλει. Απλά είναι σύνηθες να μην φοράνε τόσο πολύ. Επόμενη που θα σχολιάσω είναι η Natasha Kay, η οποία αντικειμενικά αν τη δεις δεν είναι ότι έχει φορέσει κάτι άσχημο, δεν είναι ότι δεν τη πάνε, αλλά η Natasha είναι τελείως διαφορετικό στυλ, είναι τελείως πιο street style, πιο χαλαρό, πιο τζινάκι, πιο έτσι, πιο αλλιώς. Και τώρα μου φοράει ένα φόρεμα το οποίο το πάνω κομμάτι είναι τύπου γούνα, είναι τύπου φτερωτό, κάτι τέτοιο γίνεται εκεί πέρα και μακρύ μέχρι κάτω, με μαύρο. Δεν μου αρέσει γιατί το φοράει η συγκεκριμένη. Θα ήθελα κάτι πιο της ηλικίας της, θα ήθελα κάτι πιο νεανικό, αυτό ότι θεωρώ ότι είναι αρκετά για μεγαλύτερους, δηλαδή ας πούμε αν το φορούσε αυτό η Σινατσάκη, θα έλεγα οκ. Παρά στην Natasha Kay, η οποία πριν 2 εβδομάδες είχε ντυθεί Stitch
και τραγουδούσε το Seven Rings. Δεν θεωρώ ότι είναι αντιπροσωπευτικό για αυτήν, θεωρώ ότι είναι τελείως διαφορετικό στυλάκι, δεν την κολακεύει, ίσα ίσα τη δείχνει μικρομέγαλο. Και αυτός είναι ο κυριότερος λόγος για τον οποίο θεωρώ ότι είναι ένα άσχημο outfit, ένα άσχημο σύνολο. Οπότε, συγγνώμη Νατάσα, αλλά τι να κάνουμε. Η επόμενη που θα σχολιάσω είναι η Έλενα Γαλήφα, η οποία έτσι μου φαίνεται έχει επηρεαστεί από την περσινή Eurovision. Το Toy και η Νέτα την έχουν επηρεάσει και νομίζω ότι είναι και αυτή κοτόπουλο και έχει ντυθεί λίγο με πούπουλα. Κάτι τέτοιο ψυχανεμίζομαι και δεν μου αρέσει προφανώς. Θεωρώ ότι δεν είναι ωραίο το φόρεμα. Έχει πολύ πούπουλο, πολύ έτσι φτεράκια κλπ. Δεν είναι πάρα πολύ όμορφο. Το χρώμα είναι πολύ αδιάφορο να το πω, πολύ προφανώς από μέσα φοράει κάτι μαύρο γιατί λογικά ήταν see-through το φόρεμα και θα φαινόταν τα πάντα, το οποίο δεν μου αρέσει, θα ήθελα να βάλεις κάτι στο χρώμα που είναι και το υπόλοιπο φόρεμα, όχι από μέσα κάτι μαύρο, από πάνω κάτι μπέζ και να κάνει καραμπάμα ότι φοράς μαύρο από μέσα. Πώς λέμε στα άσπρα παντελόνια, δεν βάζουμε μαύρα εσόρουχα ή χρωματιστά, έτσι και εκεί έπρεπε να βάλεις κάτι σε μπέζ ή σε άσπρο έστω. Δεν μου άρεσε σαν επιλογή. Madwalk είσαι, αλλά αυτό το κοτοπουλοειδές δεν μας αρέσει. Πάμε στον επόμενο. Πάμε τώρα να σχολιάσουμε τη Χριστίνα Μπόμπα, η οποία έχει επιλέξει να φορέσει μία μπλούζα και μία φούστα, από τα οποία η φούστα μοιάζει σαν να την έχει φάει ο σκόρο, σαν να κυλίστηκε σε ένα σουρωτήρι, σε ένα εκείνο που ξύνουμε τα λαχανικά για να τα βάλουμε στη σούπα. Πώς το λένε εκείνο, δεν θυμάμαι καν. Τρίφτη. Από πάνω φοράει μία μπλούζα η οποία είναι, φαίνεται να είναι μεταξένια, γυαλίζει λίγο στο φως, ενώ η φούστα είναι κάπως ματ μαύρο κανονικό ύφασμα με τρύπες. Αν ήταν τύπου φόρεμα, δηλαδή όλο μαζί να είναι το ίδιο ύφασμα, μπορεί να μου φαίνονταν καλύτερο. Τώρα, βλέπω πάνω με τάξη τύπου, βλέπω κάτω κανονικό ύφασμα με τρύπες τεράστιες. Δεν θεωρώ ότι είναι κάτι ωραίο, δεν μου αρέσει εμένα σίγουρα. Άμα κάποιος έχει τρυποφοβία θα το δει αυτό και θα λιποθυμήσει κατευθείαν. Έχει κοτσάρει και μια τσάντα σε τυρικουάζ χρώμα που είναι έτσι ένα πολύ μικρό τσαντάκι ίσα για να βάζει μέσα στο κινητό του, ας πούμε, και κανένα λεφτό. Δεν μου αρέσει, θεωρώ ότι είναι παράτερο. Είναι όλο μαύρο και φοράει ένα μπλε τυρικουάζ τσαντάκι το οποίο... Okay. Γενικότερα έχει κάνει μια τρύπα στο νερό, δεν μου αρέσει πάρα πολύ. Η Χριστίνα Μπόμπα γενικότερα έχει πάρα πολύ ωραίο στυλ και θεωρώ ότι αυτό είναι κάτι που δεν την αντιπροσωπεύει σωστά. Οπότε θα κάνω τα σταυρά μάτια και για αυτήν, γιατί ξέρω ότι είναι πολύ καλό ο στυλ της. Οπότε εντάξει, ας το προσπεράσουμε. Πήγαν και οι Vegas στο κόκκινο χαλί του φετινού Madwalk. Λίγο έτσι δεν καταλαβαίνω τι θέλουν να κάνουν. Μου φαίνεται σαν να μπερδεύτηκαν λίγο. Νομίζαν ότι έχουμε απόκριες, αλλά πλέον δεν έχουμε. Και λένε, αφού πήραμε στόλες από το βεστιάριο, τι να τις κάνουμε, ας τις βάλουμε, θα τις περάσουμε για φόρεμα. Δεν ξέρω, κάτι τέτοιο μου κάνει. Τη κοπέλα στο φόρεμα θεωρώ ότι είναι πολύ ντόρος για το τίποτα. Έχει πάρα πολλά υφάσματα διαφορετικά, υφές, μοτίβα, διαφάνειες, ύφασμα πάνω στο άλλο. Έχει πάρα πολλά πράγματα τα οποία δεν θεωρώ ότι ταιριάζουν μεταξύ τους. Το χρώμα είναι τελείως αδιάφορο. Δεν μου αρέσει καθόλου αυτό το μπέζ. Την μεγαλώνει αρκετά. Είναι πάρα πολύ κοντό, υπερβολικά κοντό. Φαίνεται υπερβολικά κοντό σε άσχημο βαθμό. Που προφανώς, εντάξει, ο καθένας μπορεί να βάλει όσο κοντό θέλει. Και λογικά η γυναίκα έτσι φοράει, έχει και από κάτω τύπου σαν σορτσάκι ή κάποιο βρακάκι για να μην φαίνουν τα αυτά που πρέπει να φαίνονται. Προφανώς είναι σαν κορμάκι. Αλλά δεν μου αρέσει τόσο πολύ. Θα ήθελα άμα ήταν λίγο πιο κάτω και μοιάζει πιο πολύ με φόρμα παρά με κορμάκι. Γιατί τώρα φαίνεται σαν να έχει βάλει ένα κορμάκι και να βγει και έξω. Από την άλλη, ο συνάδελφός της δίπλα έχει ντυθεί στα μαύρα και έχει βάλει και γάντια τύπου σκελετός, το οποίο ακόμα και αν πιο πολύ παραπέμπει σε αποκριές. Τέλος πάντων, τι να κάνουμε, δεν μου αρέσει πάρα πολύ σαν αποτέλεσμα. Είναι ένα δίδυμο το οποίο γενικότερα έχουν αρκετό στυλ και μου αρέσουν οι εμφανίσεις που κάνουν, όμως αυτή τη φορά κάπου η συνεννόηση χάθηκε. Μπορεί τα παιδιά να είχαν κανονίσει να πάνε σε κάπου σε ένα πάρτι μασκέ και να τους μοιάζουν στολές. Τι να κάνουν, θα τις φορέσουν εδώ πέρα, αναγκαστικά. Έχουμε και την Ανδρομάχη, η οποία πήρε μια κουρτίνα από το σπίτι της, έβαλε μια ζώνη, την έριξε έτσι πάνω της ριχτή και ήρθε. Δηλαδή τώρα εντάξει, αυτό το είναι φόρεμα, αυτό μοιάζει με φόρεμα. Εμένα μοιάζει πιο πολύ με κουρτίνα. Δεν θέλω να είμαι κακός, αλλά δεν μου αρέσει καθόλου. Δηλαδή, πας στο Madwalk. Πρόσεχε λίγο παραπάνω τι θα βάλει. Δεν είναι κρίμα. Εν τω μεταξύ, να πω, τι έχετε πάθει με αυτό το χρώμα. Σας αρέσει τόσο πολύ. Λέτε, α, θέλουμε τέτοιο χρώμα. Δηλαδή, αυτό το αδιάφορο μπέζ. What? Δεν μου αρέσει προφανώς. Σαν σύνολο, θεωρώ ότι είναι πολύ αδιάφορο. Πολύ, όχι βασικά, όχι διάφορο, κακό θα το έλεγα. Δεν προσπάθησε πολύ για αυτή την εμφάνιση. Το πήρε στον ντούκου, λέει α, πάμε στο Madwalk. Μπορεί να την πήρε και ο ύπνος και να λέει α, ξέχασα να πάρω φόρμα. Οπότε ας πάρω την κουρτίνα, βάλω μια ζώνη, παπούτσια και φεύγουμε. Κρίμα και άδικο. Αν δεν μπορείς, γίνε κομμωτής. Από την υπερβολή, πάμε στην υπερβολή.
βλέπουμε την Άγια, η οποία έχει βάλει 100.000 πράγματα, όλα σε ροζ, διάφορες αποχρώσεις του ροζ. Πώς είναι 50 αποχρώσεις του γκρι? Αυτή θέλει να κάνει 50 αποχρώσεις του ροζ. Ναι, άνοιξη είναι, χρωματάκι θα βάλεις. Όμως, να ταιριάζουν μεταξύ τους. Αυτή η κοπέλα έχει πάρει και έχει βάλει ό,τι βρήκε σε ροζ, δερματινό, βινίλ, φούστα ροζ, έχει βάλει διαφάνεια μπλούζα ροζ, έχει βάλει ένα μπουφανάκι από πάνω, έχει βάλει μια ροζ ριγέ ζώνη, έχει βάλει τη Παναγιά στα μάτια πάνω σε ροζ. Αν τη Παναγιά στα μάτια ήταν ροζ, θα τα είχε πάρει και θα τα είχε βάλει και αυτά. Δεν θα την νοιάζε. Και μέσα σε όλα τα ροζ βάζει και ένα μπλε παπούτσι, ένα μπλε πέδιλο. Τη άρεσε, ρε παιδί μου, λέει, ας το σπάσω λίγο, ρε παιδί μου, και αντί να βάλει ένα baby blue, πας και μου βάλεις ένα navy μπλε, το οποίο είναι σκούρο μπλε και... Η Σινατσάκη γενικότερα σε εμφανίσεις της προσπαθεί να πρωτοπορεί, να κάνει διάφορα concept, να είναι διαφορετική, να είναι ιδιαίτερη. Όμως αυτή τη φορά θεωρώ ότι είναι λίγο έτσι υπερβολικά ιδιαίτερο, θα το έλεγα. Προσπάθησε να ντυθεί ξωτικό, νεράιδα, κάτι τέτοιο. Έχει βάλει ένα ασημί φόρεμα, το οποίο είναι πάνω μέχρι κάτω, με glitter, με strass κλπ, κλπ, το οποίο λαμποκοπάει. Όμως, από τη μία μεριά το φόρεμα το έχει χώσει όλο μέσα στο ροτσάκι της και απορώ πώς δεν φαίνεται φούσκα. Το ροτσάκι είναι κοντό και φαίνεται όλο το πόδι από κάτω του είναι ανοιχτό, το οποίο μου αρέσει αντικειμενικά. Όμως, από την άλλη, φοράει κάτι παπούτσια το οποίο είναι τύπου μποτάκι, κοντά σε σταράκι, κάτι παρεμφερές με αυτό, το οποίο έχει φτερά πεταλούδας ή ριδίζοντα. Δεν θεωρώ ότι αυτό το σύνολο είναι κάτι ωραίο, ότι είναι κάτι ενδιαφέρον. Θα το έλεγα ότι προσπάθησε να κάνει κάτι, δεν της βγήκε τόσο πολύ καλά, αλλά λέει δεν είχα χρόνο να το αλλάξω, οπότε ήρθα. Αυτά τα έλεγα λοιπόν. Για περισσότερα επισκεφτείτε το famous.gr για να μαθαίνετε πρώτοι όλα τα νέα τα οποία σας ενδιαφέρουν. Μην ξεχάσετε να μου γράψετε όπως κάθε φορά τη γνώμη σας για όλα σου είπα σήμερα, καθώς ποιο από αυτές τις εμφανίσεις ήταν οι χειρότερες για εσάς. Μέχρι το επόμενο Fashion Police, μην ξεχνάτε να έχετε στυλ. Τα λέμε την επόμενη φορά.